Τώρα πάμε να συναντήσουμε τον Βασίλη τον Αναστασιάδη. Είναι στο Νέο Πετρίτσι, στο όρος Μπέλες. Να πούμε ότι στο νομό Σερών βρίσκονται 8 από το 21 οχυρά της γραμμής Μεταξά. Τόποι γεμάτοι ιστορία, ηρωισμό, εθνική υπερηφάνεια και μια προσπάθεια αυτοί οι τόποι, αυτά τα τοπόσημα να γίνουν επισκέψιμα, να πηγαίνει κάποιος εκεί, να απολαμβάνει την ομορφιά, αλλά κυρίως να μαθαίνει την ιστορία, Βασίλη. Το μάθημα της ιστορίας πραγματικά με εγωίτευε στο σχολείο. Αλλά αυτό που νιώθω αυτές τις ώρες που είμαι εδώ δεν περιγράφεται και νομίζω ότι το νιώθουν και πολλοί οι οποίοι έρχονται να δουν που πολέμησε ο παππούς τους, να ακούσουν την ιστορία, να δουν την ιστορία, γιατί αυτά τα βουνά και τα οχυρά εδώ στο στενοπό του Ρούπελ θα λέγαμε ότι μιλάνε από μόνα τους. Πραγματικά είναι ένας υπέροχος τόπος που πρέπει έστω μια φορά ένας Έλληνας να τα επισκεφθεί για να δει την ιστορία της Ελλάδος. Δίπλα μου είναι ο Παναγιώτης Σαββίδης, είναι δημοσιογράφος, ήταν στην Αθήνα και ο Παναγιώτης, έφυγε από την Αθήνα, ήρθε εδώ γιατί αγαπάει τον τόπο του. Να πούμε ότι είναι μέλος της κοινωνικής εντεριστικής επιχείρησης Άγκιστρο Δράση και κάνουν αυτή την προσπάθεια, Κατερίνα, που γίνεται σε άλλα κράτη, να αναδειχθούν αυτά τα οχυρά. Παναγιώτη Σαββίδη, βέβαια πρέπει να ξεκινήσουμε από πού είμαστε. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό και αυτό που είμαστε εδώ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καλό μεσημέρι. Είμαστε στον οπό του Ρούπελ, λιγότερο από 200 μέτρα σε ευθεία από τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα και είμαστε ακριβώς απέναντι από το οχυρό Ρούπελ, στην πλευρά του Μπέλες, όπου είναι το οχυρό Παγιουριώνες. Στις 6 Απριλίου του 1941, Ρούπελ και Παγιουριώνες κρατήσαν αλόβητα τα στενά. Δεν μπορέσαν οι Γερμανοί να πετύχουν τον αντικειμενικό του στόχο να εισβάλλουν στη γραμμή και να φτάσουν μέσω Σερών στην Θεσσαλονίκη. Και έτσι ουσιαστικά είμαστε στο alter ego του Ρούπελ, ένα οχυρό που επίσης δεν έπεσε, που επίσης πολέμησε γενναία και που εμείς ως ΚΝΣΕΠ Άγκιστρο Δράση και το Γραφείο Εναλλακτικού Τουρισμού Άγκιστρο Action τα τελευταία χρόνια προσπαθούμε να αναδείξουμε μέσω περιπατητικών διαδρομών και στο πεδίο μάχης στον οπό του Ρούπελ, αλλά και στις οχυρώσεις, αλλά και σε μια περιοχή που μέχρι το 1990-1995 ήταν απαγορευμένη ζώνη. Είναι η εποχή που βρισκόμαστε μετά τον πόλεμο. Όλη αυτή η περιοχή ήταν απαγορευμένη η πρόσβαση στο κοινό, επειδή ήταν τα χρόνια του ψυχρού πολέμου. Μου κάνει εντύπωση ότι έρχονται νέοι άνθρωποι και λένε θέλουν να δούμε, να νιώσουμε την ιστορία. Η ιστορία είναι κάτι που αγαπάει ο κόσμος και οι νέοι άνθρωποι, όπως είπες Βασίλη, ενδιαφέρονται για αυτήν. Και η καλύτερη απόδειξη είναι κάθε Μάιο στην αναβίωση που έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Και αυτό είναι μια καλή απόδειξη. Το ότι θέμα, κύριε Σαββίδη, είναι να μην έρχονται μόνο στην αναβίωση, σε αυτές τις εξαιρετικές εκδηλώσεις που πάντα τις καλύπτουμε, είμαστε εκεί και τις δείχνουμε. Είναι να γίνει κάτι που γίνεται συστηματικά στο εξωτερικό. Διαβάζω ότι η Γαλλία το κάνει πάρα πολύ καλά με τα οχυρά. Δηλαδή να είναι προορισμός για στρατιωτικό, ιστορικό τουρισμό, δεν ξέρω πώς μπορεί να ονομαστεί, να έρχονται επί τούτου για να δουν αυτά τα μέρη και να μαθαίνουν την ιστορία. Αυτό προσπαθούμε τα τελευταία χρόνια. Αυτό προσπαθούμε να πείσουμε τη στρατιωτική υπηρεσία ότι κοιτάξτε, από το να είναι εγκαταλειμμένα τα οχυρά και να λαιλατούνται ή να χρησιμοποιούνται για άσχετους σκοπούς, πρέπει να γίνει ένα σχέδιο ώστε είτε κεντρικά από το κράτος, είτε τοπικά από την τοπική αυτοδιοίκηση, είτε από ιδιώτες και από συλλογικούς φορείς όπως είμαστε εμείς, να γίνει ένα πλάνο ώστε να γίνουν επισκέψιμα για το κοινό και δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε το ορχό της αμάξης. Υπάρχει το πετυχημένο προηγούμενο παραδείγμα της χάρη της Γαλλίας, που για μένα είναι μια χώρα που έχει αξιοποιήσει στο έπακρο την κληρονομιά του Πρώτου και Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όχι με μιλιταριστική διάθεση, αλλά κάνοντας σημαία τη μνήμη. Γιατί αν κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη, τέτοια λάθη και τέτοιες τραγωδίες όπως ήταν ο Πρώτος και ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν θα επαναληφθούν. Πάντως θα αναπτυχθεί και όλη η περιοχή. Γιατί έρχεται κόσμος εδώ, το συνδυάζει, πάει στην Κερκίνη, πάει στα Λουτρά, έρχεται εδώ να δει τον ιστορικό τουρισμό. Η γραμμή Μεταξά, εκτός από την ιστορία της τον Απρίλιο του 1941, είναι επίσης ενδιαφέρουσα και εντυπωσιάζει το γεγονός πώς κατασκευάστηκαν αυτά τα έργα μέσα σε 4 χρόνια, από τον Μπέλες μέχρι την Ροδόπη. Όταν μιλάμε για 21 συγκροτήματα, αυτό βέβαια προϋποθέτει, είναι πολύ ωραία όλα αυτά που μας λέτε, όταν θα έρθει κάποιος εκεί, κάποιος να μπορεί να του τα πει όλα αυτά. Δηλαδή οργανωμένα, να μην έρθει απλά γκουγκλάρει και διαβάζει κάποια πράγματα μόνος του, να γίνει πιο οργανωμένα. Αυτό κάνουμε,
Εμείς προσπαθούμε να το κάνουμε όσο πιο οργανωμένα γίνεται, αλλά σας λέω ότι υπάρχουν προβλήματα και η γραφειοκρατία. Ναι. Φανταστείτε ότι η περιοχή ακόμα εδώ που πατάμε τώρα που βρισκόμαστε χαρακτηρίζεται απαγορευμένη ζώνη, ενώ δεν υπάρχει πλέον κίνδυνος από βορρά. Μάλιστα. Είναι θέματα που πρέπει να λύσει κεντρικά η πολιτεία και οι αρμόδιες αρχές που δεν είναι επί της ώρας να το συζητήσουμε. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αξίζει να κάποιος να το επισκεφθεί αυτό. Βασίλη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, φεύγουμε και από το Νέο Πετρίτσι και τώρα θα πάμε στη Φλόρινα να συναντήσουμε.